Και ναι, βλέπουμε εδώ πέρα το δράκο τον πανέμορφο που μας γαμάει το σπίτι. Έχει φάει πουλάκι. Δεν ξέρει πως λαγκάρει. Πω μαλάκι τα δράκος. Κοίτα. Κι άλλος. Φούλο. Όχι, δεν λαγκάρω ρε καθόλου. Ναι ρε, έλα, πάμε. Δεν με έχεις ρε μάνα. Κότα, έλα εδώ ηλίθιε. Λόρε. Έτσι. Όλοι νουμπάδες εδώ πέρα όπως βλέπετε. Όλοι νουμπάδες. Τίποτα ιδιαίτερο. Αυτά παιδιά. Sorry. Λες πούλο.